Τα λυπήθηκε η ψυχή μου και έτσι αποφάσισα να δώσω τέλος στη μίζερη ζωή τους. Αυτά και άλλα πολλά είναι τα λόγια του παιδοκτόνου πατέρα που αποφάσισε να θάψει ζωντανά 2 από τα 4 παιδιά του μαζί με τη σύζυγό του. Ένα φρικτό έγκλημα που διαδραματίστηκε στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Πρωτού ξεκινήσουμε με τη σημερινή υπόθεση, θα ήθελα να αναφέρω πως ο σκοπός στο συγκεκριμένο βίντεο είναι απλά και μόνο το να παραθέσω τα γεγονότα και όχι το να αναφέρω τη δική μου προσωπική άποψη γύρω από αυτά. Σήμερα θα μεταφερθούμε 41 χρόνια πριν και συγκεκριμένα στις 3 Μαρτίου του 1983 στη Λακωνία, εκεί όπου αποκαλύφθηκε ένα φρικτό έγκλημα που δικαίως συγκλώνησε όλη την Ελλάδα. Μιλάμε για 2 γονείς οι οποίοι είναι οι δράστες της σημερινής υπόθεσης που αποφάσισαν να θάψουν ζωντανά 2 από τα 4 παιδιά τους, το 4 μηνών κοριτσάκι τους και το 18 μηνών αγοράκι τους. Οι 2 τους μαζί με τα 4 παιδιά τους έμεναν σε ένα χωριό της Σπάρτης, το Ξηροκάμπι. Το όνομα του πατέρα και δράστη της σημερινής υπόθεσης είναι Βασίλης Στάκου, ενώ της γυναίκας του Χρυσούλα. Ο Βασίλης Στάκου ήταν ένας άκρος κακοποιητικός σύντροφος και συχνά γινόταν επιθετικός, ξυλοκοπώντας τη γυναίκα του και φυσικά, όπως εύκολα μπορεί να καταλάβει κανείς, ξυλοκοπούσε ακόμη και τα παιδιά του. Οι περισσότεροι στο χωριό προσπαθούσαν να τον αποφύγουν, καθώς έλεγαν πως ήταν κλέφτης και προσπαθούσαν να μην έχουν και πολλές επαφές με τη συγκεκριμένη οικογένεια. Ο Βασίλης έκανε 12 ολόκληρα χρόνια μέσα στη φυλακή λόγω χρήσης κάναβης, ενώ κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του είχε νοσηλευτεί και στο ψυχιατρίο του Κορυδαλού. Όταν βγήκε από την φυλακή, η οικογένειά του τον πίεζε να παντρευτεί και να κάνει οικογένεια. Έτσι, με προξενιό, παντρεύτηκε τη Χρυσούλα, η οποία ήταν τρόφιμος ενός ψυχιατρίου. Όταν διαδραματίστηκε το έγκλημα, ο Βασίλης ήταν 58 ετών, ενώ η Χρυσούλα ήταν 16 χρόνια νεότερη του, στα 42 έτη. 1979 η Χρυσούλα αποκτά το δεύτερο παιδί τους, ένα κοριτσάκι. 1981 η Χρυσούλα αποκτά το τρίτο παιδί τους, ένα αγοράκι. 1983 αποκτά και το 4ο παιδί της οικογένειας. Έπειτα από την 4η γέννα που έκανε, ήταν θυμωμένη με τον σύντροφό της, με αποτέλεσμα να αποκαλύψει στη μητέρα της πως εκείνος είχε θάψει ζωντανά τα 2 από τα 4 παιδιά τους. Η μητέρα της δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που άκουγε και θεώρησε ότι αυτά ήταν πράγματα τα οποία δεν ίσχυαν και ότι τα είχε βγάλει από το μυαλό της η κόρη της, η οποία συχνά μπαινόβγαινε από διάφορα ψυχιατρία. Πράγματι, τα 2 από τα 4 παιδιά εδώ και καιρό είχαν εξαφανιστεί, όμως το ζευγάρι φρόντιζε να λέει διάφορες δικαιολογίες σε όποιον ρωτούσαν που βρίσκονταν τα 2 παιδιά τους. Κάποιες φορές έλεγαν ότι το κορίτσι είχε πεθάνει στο νοσοκομείο παιδών και ότι το αγόρι είχε δοθεί για υιοθεσία. Άλλες φορές ανέφεραν ότι τα έδωσαν για υιοθεσία στους τσιγκάνους, ενώ πολλές φορές είχαν πει πως τα έδωσαν για υιοθεσία σε οικογένειες οι οποίες ήταν εύπορες, ώστε να μεγαλώσουν με έναν καλύτερο τρόπο από ό,τι θα μεγαλώναν στη δική τους οικογένεια. Με το παρελθόν του Βασίλη, ο οποίος χαρακτηρίζονταν από τους χωριανούς του ως κακοποιητικός και κλέφτης, οι περισσότεροι δεν ασχολήθηκαν με το που βρίσκονταν τα 2 παιδιά, καθώς προσπαθούσαν να αποφεύγουν τη συγκεκριμένη οικογένεια. Όταν όμως η γιαγιά των παιδιών, δηλαδή η μητέρα της Χρυσούλας, άκουσε αυτά τα πράγματα από το στόμα της κόρης της, δεν μπόρεσε να πιστέψει στα αυτιά της. Ίσως να μην μπόρεσε να πιστέψει λόγω της βιαιότητας του εγκλήματος και γιατί δεν μπορούσε ο νους της να χωρέσει ότι ένα τέτοιο πράγμα θα μπορούσε να είχε συμβεί στα εγγόνια της. Έτσι δεν δήλωσε τίποτα στην αστυνομία. Λίγες ημέρες αργότερα όμως, όταν η Χρυσούλα βρισκόταν στο σπίτι, αποκάλυψε στον σύντροφό της, τον Βασίλη, ότι είχε πει την αλήθεια στη μητέρα της γύρω από τους 2 φόνους των παιδιών. Εκείνος, πάνω στο θυμό του, ξεκίνησε να την ξυλοκοπεί μέχρι το σημείο όπου εκείνη κοίτοταν ανέστητη στο πάτωμα. Όταν η μητέρα της έμαθε τα όσα έγιναν, αποφάσισε να καταγγείλει την εξαφάνιση των 2 εγγονών της στην αστυνομία. Η ασφάλεια κλήθηκε αμέσως και ο τάκος εξετάστηκε από τον εισαγγελέα και από τον διευθυντή της αστυνομίας. Επειδή όμως ο Βασίλης Στάκος είχε προηγούμενη εμπειρία γύρω από τις φυλακές και από τις ανακρίσεις, γνώριζε πολύ καλά πως αν δεν υπήρχε η ομολογία του, δεν μπορούσαν να του προσάψουν τους 2 φόνους μέχρι να βρεθούν τα αποδεικτικά στοιχεία. Εκείνος συνέχιζε να λέει τις δικαιολογίες που έλεγε και στον υπόλοιπο κόσμο, αρχικά λέγοντας πως το ένα του παιδί είχε πεθάνει στο νοσοκομείο παιδών και στη συνέχεια ότι το άλλο είχε δοθεί για υιοθεσία. Έπειτα ανέφερε πως η γυναίκα του, επειδή ήταν ψυχικά άρρωστη, είχε δώσει τα 2 παιδιά στους τσιγκάνους, καθώς αυτά αρρώστηναν συχνά και δεν μπορούσαν να τα φροντίσουν, ενώ στη συνέχεια είπε πως κάποιος από την Αμερική τα πήρε και τα υιοθέτησε επειδή ο ίδιος δεν μπορούσε να κάνει παιδιά.
Και επειδή φυσικά εκείνοι ήθελαν το καλύτερο για τα δύο παιδιά τους, καθώς γνώριζαν ότι αυτοί δεν μπορούσαν να τα μεγαλώσουν με τον ίδιο τρόπο. Φυσικά κανένας δεν πίστεψε το Βασιλιτάκο και μετά από πολλές ώρες ανάκρισης έσπασε και ομολόγησε την αλήθεια. Στην αρχή, όπως πολύ εύκολα θα καταλάβει κανείς, αρνήθηκε τα πάντα και είπε πως όλα τα έκανε η γυναίκα του. Στη συνέχεια αποφάσισε να τα φορτώσει στην πεθερά του, λέγοντας πως εκείνη είχε σκοτώσει τα δύο εγγόνια της. Καθώς συνεχιζόταν όμως η ομολογία του, από εκεί που μιλούσε στον ενικό, ξεκίνησε να μιλάει στον πληθυντικό αναφέροντας τη λέξη «εμείς», με αποτέλεσμα σιγά σιγά να παραδεχτεί πως εκείνος και η σύζυγός του είχαν θάψει ζωντανά τα δύο τους παιδιά. Στο σημείο αυτό ξεκινάει η φρικτή περιγραφή του εγκλήματος, όπου ο Τάκος διηγείται τα γεγονότα με μια κοινικότητα και με μια απαξίωση, σύμφωνα με τα λεγόμενα των αστυνομικών. Το 4 μηνών κοριτσάκι τους έπασχε από μηνυγκίτιδα, στραβισμό και είχε ένα σπασμένο πόδι, με αποτέλεσμα να θεωρεί ότι ήταν βάρος για την οικογένεια και ότι έπρεπε να το ξεφορτωθεί. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, αρχικά πρότεινε στη γυναίκα του Χρυσούλα να πάνε στην πόλη και να αφήσουν το παιδί έξω από το σπίτι μιας οικογένειας, ούτως ώστε και αυτό να μεγαλώσει με μια οικογένεια και αυτοί να ξεφορτωθούν από την υποχρέωση του παιδιού τους. Η Χρυσούλα όμως αρνήθηκε, λέγοντας ότι κανένας δεν ήθελε στην οικογένειά του ένα παιδί που ήταν άρρωστο. Έπειτα ο Βασίλης πρότεινε στη γυναίκα του να πετάξουν το παιδί στη θάλασσα ή σε μία ερημιά. Εκείνη όμως αρνήθηκε και πάλι. Στο τέλος αυτό που πρότεινε σαν λύση ήταν ο θάνατος του παιδιού. Είπε να το πάρουν και να το θάψουν στο υπόγειο του σπιτιού. Έπειτα από λίγη ώρα συζήτησης συμφώνησαν να προβούν στη συγκεκριμένη πράξη. Κατέβηκαν λοιπόν στο υπόγειο και ξεκίνησαν να θάβουν ζωντανό το 4 μηνών κοριτσάκι τους για να απαλλαγούν από τις υποχρεώσεις τους ως γονείς. Σύμφωνα με μια μαρτυρία της Χρυσούλας αργότερα, όταν είδε τον άντρα της να ξεκινάει να θάβει το 4 μηνών κοριτσάκι της, δεν άντεξε και έφυγε από το υπόγειο. Όταν ήρθε η ώρα να θάψουν το δεύτερο παιδί έπειτα από κάποιους μήνες, δεν τους πήρε και πάρα πολύ ώρα να το συζητήσουν. Το ανέφεραν και απλά το έκαναν ακριβώς όπως έκαναν και με το πρώτο παιδί. Αποφασίζουν λοιπόν να θάψουν και το δεύτερο παιδί τους δίπλα από το άλλο, ούτως ώστε να βρίσκονται κοντά και να έχει συντροφιά το ένα το άλλο. Όπως πολύ εύκολα μπορεί να καταλάβει κανείς, οι αστυνομικοί είχαν μείνει συγκλονισμένοι με τα όσα άκουγαν και φυσικά είχαν συγκλονιστεί ακόμη περισσότερο με τον τρόπο με τον οποίο περιέγραφε ο Βασίλης τις δολοφονίες των δύο του παιδιών. Όταν το πήγαν στο σημείο, ούτως ώστε να υποδείξει το πώς έγινε η διαδικασία, εκείνος προσπαθούσε να δείξει ότι ήταν μετανιωμένος και ταυτόχρονα προσπαθούσε να δικαιολογήσει τις πράξεις του. Το πτώμα του αγοριού βρέθηκε σε μια κατάσταση αποσύνθεσης, εφόσον είχαν περάσει και 3 ολόκληροι μήνες από τότε που το είχαν θάψει στο υπόγειο ζωντανό. Στη συνέχεια, δίπλα βρέθηκαν μόνο τα κόκαλα από το 4 μηνών κοριτσάκι, αφού το κορμί του ήταν μικρό και είχε αποσυντεθεί τελείως. Ενώ ο πατέρας έβλεπε να ξεθάβουν τα πτώματα των παιδιών του, έλεγε ότι ήταν μετανιωμένος, όμως ταυτόχρονα έλεγε πως δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο καθώς τα παιδιά ήταν άρρωστα, όπως επίσης και πως τα λυπήθηκε η ψυχή του και γι' αυτό τον λόγο επέλεξε να κάνει αυτή την πράξη, ούτως ώστε να απαλλάξει και τα παιδιά αλλά και τους ίδιους από όλη αυτή την κατάσταση. Αυτά και άλλα πολλά ήταν τα λόγια του καθώς προσπαθούσε να δικαιολογήσει τις πράξεις του. Σύμφωνα με τον ιατροδικαστή, το πτώμα του αγοριού βρέθηκε μπρούμητα μέσα στον τάφο. Το 18 μηνών αγοράκι, σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση, έφερε τραύματα σε όλο του το σώμα. Συνδυαστικά με την απολογία της Χρυσούλας, φάνηκε ότι ο Τάκος, όταν έβαζε το παιδί μέσα στον λάκκο που είχε θάψει, το παιδί έκλαιγε και αυτός το κλωτσούσε και του έριχνε χώμα, προκειμένου να μην ακούγεται, να σωπάσει και να το θάψει 1 ώρα νωρίτερα. Το παιδί προσπάθησε να βγει από τον τάφο του, μάταια όμως, αφήνοντας την τελευταία του πνοή μπρούμητα. Σύμφωνα με την ομολογία της Χρυσούλας στη συνέχεια, και τα δύο παιδιά είχαν θαυτεί ζωντανά. Μια ακόμη συγκλονιστική μαρτυρία έρχεται στο προσκήνιο και κάνει ακόμη πιο φρικιαστική την όλη υπόθεση. Η μαρτυρία είναι του 5χρονου γιου του συγκεκριμένου ζευγαριού, όπου το 5χρονο αγοράκι υποστήριξε πως μία μέρα ο πατέρας του έτρεχε και το κυνηγούσε ούτως ώστε να το αποκεφαλίσει με το κλαδευτήρι. Ήταν αλήθεια ότι αν με έπιανε θα μου έκοβε το κεφάλι, θα το έκανε στα αλήθεια.
Αυτά ήταν τα λόγια του μικρού 5χρονου αγοριού. Σύμφωνα με τον Βασίλη Τάκο, το παιδί γλίτωσε και δεν δολοφονήθηκε επειδή, όπως έλεγε, έτρεχε σαν τρελό. Η Χρυσούλα πάντα φοβότανε τον άντρα της, ο οποίος την ξυλοκοπούσε και ήταν 16 χρόνια μεγαλύτερος της. Ομολόγησε τις πράξεις του όσο αφορά τις δολοφονίες των 2 παιδιών της. Είπε πως φοβότανε μόνο και μόνο που άκουγε ότι υπήρχε η πιθανότητα να συναντήσει τον άντρα της εφόσον είχε γίνει ήδη η ομολογία, και αυτό που έγινε ήταν να αθωωωθεί και να μεταφερθεί σε ένα ψυχιατρίο. Στο ψυχιατρίο αυτό παθαίνει συχνά κρίσεις νευρικού κλονισμού. Από την αντίθετη πλευρά τώρα, ο Βασίλης Τάκος προσπάθησε να ισχυριστεί πως δεν ήταν καλά ψυχικά και πως ήταν ψυχικά άρρωστος. Παρ' όλα αυτά καταδικάστηκε 2 φορές σε θάνατο έπειτα από επανάληψη της δίκης του. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο, τα λέμε στο επόμενο.